πρωτόθρονο στην καρδιά μου τα λάφυρα της ζωής μου, τους κατασάρκα γονείς μου, την κατασάρκα αδελφοί μου, τους συγγενείς μου και τους επιστήθιους και αγαπημένους φίλους μου. Σε όλους εσάς ανήκει η σημερινή ημέρα. Χαρείτε την χαρά του Θεού και της Εκκλησίας. Γονείς μου, αυτά τα χέρια που μικρά τα καταφυλούσατε, τώρα αφιερώνονται στον Θεό, θα αγγίζουν τον ζωοδότη. Η διάνοια που έλαβε από εσάς φως, η καρδιά που μου δημιουργήσατε, το πλάσμα που περιποιηθήκατε, αφιερώνεται στο Θεό. Τι μεγαλύτερη προσφορά αυτό να σας παρηγορεί. Αδελφοί μου, σε ευχαριστώ για ό,τι περιποιήσεις προσφέρεις εις τους πολύπαθους και ασθενείς γονείς μας. Μην φοβούν, θα είμαι κοντά σου. Ήταν θέλημα Θεού η αφιέρωσή μου. Συγγενείς μου, δοξολογήσατε τον Θεό. Είμαι πανευτυχής για την επιλογή μου. Φίλοι μου πολύτιμοι, σας οφείλω πολλά, δεν υπάρχουν λέξεις κατάλληλες να εκφραστώ. Υπήρξατε η καταφυγή μου σε ώρες τιέλης και θλίψεων, η ετήμη προστασία μου σε πολλές ανάγκες μου. Θα είσαστε πάντοτε οι πολύτιμοι και μοναδικοί μαργαρίτες της ζωής μου. Τρισάγιε Κύριε, Πατέρα, Λόγε, Πνεύμα, ευχαριστώ σε ομοούσιε που με έπλασες εικόνα σου. Με ανέπλασες με την αγάπη σου, με τίμησες με την ορθοδοξία σου. Με στολίζεις με την ιεροσύνη σου. Με πρίκησες με την ελπίδα σου. Μου υπόσχεσαι τη δόξα σου στη μέρα την ανέσπερη της βασιλείας σου, παρά την τόση αναξιότητά μου. Δέξου με φιλάνθρωπε Θεέ μου.